Αντλία θερμότητας 90 kW ψήξη, 115 θέρμανση, με μερική ανάκτηση θερμότητας 50%. Η απόδοση της ανάκτησης είναι περίπου 55 kW. Το κτίριο είναι μέρος ξενοδοχείου Αφροδίτης στις Γούβες Ηρακλείου. Έχει 60 δωμάτια των 120 ατόμων. Η μονάδα καλύπτει 33 δωμάτια. Είναι inverter οι συμπιεστές, BLDC, inverter οι ανεμιστήρες, inverter η αντλία νερού. Αυτή τη στιγμή η θερμοκρασία είναι στο περίπου 10 βαθμούς. Η θερμοκρασία του νερού χρήσης είναι στους περίπου 60 προσαγωγή και 59, κάτι επιστροφή. Έχει ενσωματωμένο κυκλοφορητή για την ανακυκλοφορία, όπου πηγαίνει τον προθερμασμένο νερό σε boiler στο μηχανοστάσιο. Το μηχανοστάσιο που θα πάμε σε λίγο έχει ήδη 4 boiler του τόνου και προσθέσαμε ένα επιπλέον τύπου fresh water, ώστε να αποθηκεύσουμε το νερό της ανάκτησης και να ολοκληρώσουμε την εφαρμογή δίνοντας ζεστό νερό χρήσης και στα υπόλοιπα 4 boiler στην θερμοκρασία που χρειάζεται για να δουλέψουν. Ήδη υπάρχουν 2 αντλίες θερμότητας από προηγούμενα χρόνια για την παραγωγή ζεστού νερού χρήσης. Μέσα τα δωμάτια έχουν fan coil τύπου αεραγωγών με ηλεκτρονικό αισθητήριο. Έχει πλήρη αυτονομία, που σημαίνει ότι για ένα δωμάτιο να ξεκινήσει λόγω και των ρυθμιστικών βανών, η λειτουργία του μηχανήματος είναι καθαρά μόνο για αυτό το δωμάτιο. Υπάρχουν βάνες διαφορικής πίεσης σε κάθε όροφο. Το μηχάνημα είναι εξ ολοκλήρου βαμμένο με βαφή Boatlac της Rotex, επειδή είμαστε πολύ κοντά στη θάλασσα. Αυτή είναι η μονάδα. Σε λίγο θα κατέβουμε και στο μηχανοστάσιο και αν μπορέσουμε θα δούμε και κάποιο δωμάτιο. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη εφαρμογή, λόγω του ότι στόχος μας ήταν να καλύψουμε κατά τη λειτουργία του μηχανήματος 100% τα νερά χρήσης. Οι ανάγκες είναι περίπου μαζί με ένα 30% απώλειας ανακυκλοφορίας στα 221 kW σε ημερήσια βάση και με περίπου 4 ώρες λειτουργία την ημέρα. Η μονάδα μας έχει δώσει 220 kW, το οποίο μας δίνει μια ελάχιστη παροχή νερού 45 βαθμούς με είσοδο 20, στα 220 δηλαδή kW περίπου. Αυτό θα το δούμε πιο μετά και θα το δείξει πορεία τι πιθανό ρυθμίσεις να πρέπει να κάνουμε στην εφαρμογή. Καλό ρίσκο στον πελάτη.